Γεια σας, ονομάζομαι Μόσκος Αλέξανδρος, είμαι μαθηματικός δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και θα σας παρουσιάσω την εργασία μελετώντας αποσπάσματα μαθηματικής λογοτεχνίας με τη μορφή φύλων εργασίας για τη διδασκαλία μαθηματικών ενιών. Στην ιστοσελίδα που βλέπετε, στην ηλεκτρονική μου τάξη, μπορείτε να μπείτε και να δείτε πλούσιο υλικό, όχι μόνο όσον αφορά τα θέματα μαθηματικής λογοτεχνίας, αλλά και άλλα θέματα που έχουν να κάνουν με τη χρήση των ηλεκτρονικών υπολογιστών στη διδασκαλία των μαθηματικών, των προβλημάτων πραγματικής κατάστασης, των γεωμετρικών μοντέλων και πολλών άλλων διδακτικών προτάσεων. Στις μέρες μας προβάλλεται η αξία της μελέτης της μαθηματικής λογοτεχνίας στους μαθητές μας. Συνήθως όμως περιοριζόμαστε στην ανάθεση εργασιών στο σπίτι, στη μελέτη βιβλίων μαθηματικής λογοτεχνίας σε λέσχες ανάγνωσης και δεν εφαρμόζουμε την χρήση της μαθηματικής λογοτεχνίας στην μάχημη διδακτική πράξη. Η μέθοδος την οποία θα σας προτείνουμε τώρα, η διδακτική πρόταση, αφορά τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να ενσωματώσουμε τη μαθηματική λογοτεχνία μέσα στην ίδια την τάξη για την διδασκαλία συγκεκριμένων μαθηματικών ενιών. Σε ένα προπαρασκευαστικό επίπεδο, ο διδάσκων καλείται να επιλέξει ένα κείμενο μαθηματικής λογοτεχνίας που θεωρεί ότι είναι σχετικό με τη μαθηματική έννοια που θέλει να διδάξει. Επίσης, καλό είναι να χαρακτηρίζεται από γλαφυρότητα ύφους, το ενδιαφέρον θέμα που μπορεί να προσελκύσει τους μαθητές, τη σαφήνεια επίσης και την πυκνότητα των μαθηματικών νοημάτων που περιέχει. Ο διδάσκων αντιγράφει το κείμενο αυτό σε ένα φύλλο εργασίας και το συνοδεύει με κατάλληλα ερωτήματα προς διαπραγμάτευση. Ο στόχος τους να βοηθήσουν τον μαθητή να ανακαλύψει τη νέα μαθηματική γνώση μέσα από την ενασχόλησή του με ένα γλαφυρό και κατανοητό μαθηματικό κείμενο. Στην ίδια την πορεία της διδασκαλίας τώρα, οι μαθητές χωρίζονται σε ομάδες των 4 ατόμων, μοιράζεται στον καθένα το φύλλο εργασίας, διαβάζεται σε όλη την τάξη, πολύ προσεκτικά το κείμενο αυτό, και αρχίζει η επεξεργασία των ερωτημάτων από τις ομάδες. Ο διδάσκων περνάει από κάθε ομάδα και ενθαρρύνει, λύνει απορίες και υποβοηθά όταν δει ότι οι μαθητές βρίσκονται σε αδιέξοδο. Στο τέλος κάθε δραστηριότητας, οι ομάδες δια αντιπροσώπου τους ανακοινώνουν τις απαντήσεις τους και αναζητείται η καλύτερη απάντηση. Στο τέλος, ο διδάσκων επικυρώνει τη νέα γνώση και παρέχει τις απαραίτητες πληροφορίες, εμβαθύνσεις για την καλύτερη κατανόηση και επικύρωση και έτσι καταλήγει στα μαθηματικά συμπεράσματα. Λόγω συντομίας τώρα του χρόνου που μπορεί να γίνει αυτή η παρουσίαση, θα παρουσιάσω ένα μόνο παράδειγμα. Στην εργασία η οποία υπάρχει στο συνέδριο θα βρείτε 3-4 ακόμη τέτοια φύλλα εργασίας με κείμενα μαθηματικής λογοτεχνίας. Στην σελίδα που σας υπέδειξα στην αρχή υπάρχουν πολύ περισσότερα. Ας δούμε λοιπόν ένα κείμενο το οποίο έχει επιλεγεί να παρουσιαστεί σε ένα τέτοιο φύλλο εργασίας. Επιστροφή στη Βαγδάτη. Ανάμεσα στους σοφούς υπάρχει και ένας που θα αφήσει έντονη σφραγίδα στην εποχή του. Είναι ο Μοχάμεντ Ιμπν Αλ-Χουαρίζμι. Ο Αλ-Χουαρίζμι είναι ένας Πέρσης μαθηματικός που γεννήθηκε γύρω στα 780. Η οικογένειά του καταγόταν από τα σημερινά εδάφη του Ουζμπεκιστάν και Τουρκμενιστάν. Στους δρόμους της Βαγδάτης είναι κυρίως γνωστός ως αστρονόμος. Έχει συγγράψει πολλές θεωρητικές πραγματείες που παραθέτουν τις γνώσεις των Ελλήνων και των Ιδών, καθώς και πρακτικές μονογραφίες σχετικά με τη χρήση του ηλιακού ρολογιού και του αστρολάβου. Στα μαθηματικά, ο Αλ-Χουαρίζμι συνέταξε το περίφημο βιβλίο της πρόσθεσης και της αφαίρεσης σύμφωνα με τους Ινδικούς υπολογισμούς. Αυτό το πολύτιμο έργο θα ήταν αρκετό να εξασφαλίσει την είσοδό του στο πάνθεον των μαθηματικών. Ωστόσο, ένα άλλο βιβλίο με επαναστατικό περιεχόμενο που εξασφάλισε οριστικά τη θέση του μεταξύ των μεγαλύτερων μαθηματικών. Αυτό το βιβλίο του το παρήγγειλε αυτοπροσώπως, ο Αλ-Μαμούν. Ο Χαλίφης θέλησε να θέσει στη διάθεση του λαού ένα εγχειρίδιο μαθηματικών που θα είναι χρήσιμο στον καθένα. Ζήτησε από τον Αλ-Χουαρίζμι να συντάξει ένα κατάλογο από κλασικά προβλήματα συνοδευόμενα με τη μέθοδο λύσης τους. Ο Πέρσης όμως πολυμαθής δεν σταμάτησε εκεί. Αποφάσισε στο έργο του να προσθέσει και μια καθαρά θεωρητική εισαγωγή. Εκεί παραθέτει με τρόπο σαφή και δομημένο διάφορες μεθόδους επίλυσης πρακτικών προβλημάτων. Όταν το έργο ολοκληρώθηκε, το τιτλοφόρησε «Εγχειρίδιο του λογισμού μέσω συγκόλλησης και αντιπαράθεσης». Εγγενίασε ένα καινούριο κλάδο μαθηματικών, την άλγευρα, με μια μοναδική λέξη, αλτζέμπρ.
Περιγράφει τις μεθόδους επίλυσης προβλημάτων με τρόπο ανεξάρτητο από τα ίδια τα προβλήματα. Για να κατανοήσουμε καλύτερα αυτή τη διαδικασία, ας θεωρήσουμε τα 3 ακόλουθα προβλήματα. Ένας ορθογώνιος αγρός έχει πλάτος 5 μονάδων και επιφάνεια 30. Ποιο είναι το μήκος του? Ένας άντρας 30 ετών έχει 5 φορές την ηλικία του γιού του. Ποια είναι η ηλικία του γιου? Ένας έμπορος αγόρασε 30 κιλά υφάσματα σε 5 πανομοιότυπα τόπια. Πόσο ζυγίζει το καθένα? Και σε 3 περιπτώσεις η απάντηση είναι 6. Το αποτέλεσμα προκύπτει από τη διαίρεση 30 δια 5. Έχουμε σαφώς την αίσθηση ότι παρόλο αναφέρονται σε ριζικά διαφορετικά θέματα, τα μαθηματικά που κρύβονται πίσω από τη λύση είναι τα ίδια. Το πρώτο βήμα του αλγοαρίσμου είναι να απογυμνώσει αυτά τα ερωτήματα από το υλικό τους πλαίσιο και να διατυπώσει ένα αμιγώς μαθηματικό πρόβλημα. Ζητείται αριθμός που όταν πολλαπλασιαστεί με το 5 δίνει 30. Με αυτή τη διατύπωση αγνοούμε τι παριστάνουν οι αριθμοί 5 και 30. Μπορεί να είναι γεωμετρικές διαστάσεις, ηλικία, τόπια υφάσματος ή οτιδήποτε άλλο. Δεν έχει καμία σημασία. Ο στόχος της άλγεβρας είναι να διαμορφώσει μεθόδους που να επιτρέπουν την επίλυση αυτού του είδους των ενιγμάτων με καθαρά μαθηματικό τρόπο. Παρακάτω βλέπετε το βιβλίο από το οποίο είναι παρμένο το απόσπασμα αυτό της μαθηματικής λογοτεχνίας. Συνέχεια, στο φύλλο εργασίας που δίνεται στους μαθητές υπάρχουν τα ερωτήματα που πρέπει να διαπραγματευτούν. Να πούμε εδώ ότι αναφέρεται ουσιαστικά σε μαθητές της πρώτης γυμνασίου όσον αφορά την διδασκαλία της επίλυσης εξισώσεων με τη βοήθεια της αντίστροφης πράξης. Γι' αυτό λοιπόν στο πρώτο ερώτημα ζητάμε από τους μαθητές στα 3 αυτά προβλήματα που αναφέρονται στο απόσπασμα να σχηματίσουν την κατάλληλη εξίσωση και να την επιλύσουν. Ένας ορθογώνιος, βλέπουμε τα 3 προβλήματα, να μην τα ξαναδιαβάζω, και τα οποία και τα 3 αυτά προβλήματα ουσιαστικά επιλύονται με την ίδια εξίσωση. 5 π χ ίσον 30 και λύνονται με την αντίστροφη πράξη χ ίσον 30 δια 5. Και μετά οι μαθητές αναζητούν να βρουν ποια ομοιότητα, ποια αναλογική σχέση έχουν αυτά τα 3 προβλήματα. Να διαπιστώσουμε δηλαδή ότι ενώ είναι 3 διαφορετικά προβλήματα, που το υλικό τους πλαίσιο είναι διαφορετικό, το ένα είναι γεωμετρικό, το άλλο έχει να κάνει με ηλικία, το άλλο έχει να κάνει με τόπια υφάσματος και ούτω καθεξής, στην ουσία τους υπάρχει μια ομοιότητα. Πέρα τα νούμερα τα οποία είναι ίδια, επιλύονται με την ίδια εξίσωση ουσιαστικά. Εδώ λοιπόν, τώρα δεν δίνω όλα τα ερωτήματα ακριβώς λόγω έλλειψης χρόνου που θα μπορούσαν. Απλώς θέλω να δούμε λίγο την κεντρική ιδέα, πώς διαμορφώνεται αυτή η πρόταση διδακτική μέσα από το φύλλο εργασίας, να δίνονται τα ερωτήματα και να κατακτούμε τη γνώση ουσιαστικά της επίλυσης εξώσεων μέσα από ένα γλαφυρό κείμενο μαθηματικής λογοτεχνίας. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Γεια σας.